Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Θα σου φτιάξω το αγαπημένο μου πιάτο από το μενού που τρέχει αυτή τη στιγμή στο μείγμα, που είναι η μους καπνιστής πέστροφας με τσίπς, πατάτας και πάπρικα. Έχουμε τηγανίσει λοιπόν αυτά τα ωραία τσίπς πατάτας, να γίνουν τραγανάκους, έτσι. Το κράτησε λίγο ελαφρώς. Το κράτησα λίγο ελαφρώς. Ναι, το κράτησα. Βάζουμε αλατάκι, λίγο παπρικά. Αυτή είναι μια φοβερή πέστροφα, παράγεται στον πλανητέρο. Είναι από κάποια φυσικά ποταμάκια που δημιουργούνται και μέσα εκεί εκτρέφουν τις πέστροφες. Είναι σαν ταραμάς, αλλά με ολόκληρο το ψάρι μέσα. Εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο από την αρχαία Ολυμπία. Μαρίνα, πώς συνδυάζεις τις γεύσεις σε ένα πιάτο? Συνήθως ξεκινάω από μια βασική πρώτη ύλη που μου δίνει την έμπνευση του πιάτου. Η πέστροφα που έγινε η μους. Γενικά τα ψαρικά ταιριάζουν πάρα πολύ ωραία με την πατάτα. Ήθελα να έχει και μια καπνιστή γεύση έξτρα από μπαχαρικό, οπότε χρησιμοποίησαμε την καπνιστή πάπρικα. Μετά θέλαμε λίγο να γίνει λίγο πικάντικη και χρησιμοποίησαμε ένα αρκετά πικάντικο μεν, φρουτόδες δε, εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, οπότε έχει μια πολυπλοκότητα και μια ισορροπία ταυτόχρονα. Ας δοκιμάσουμε. Είναι η ώρα της κρίσης, να μου πεις αν λέω αλήθεια τόση Ναι. ώρα. Εσύ πρώτος. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτό το κρασάκι εδώ που ήρθε. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο blend αγιοργίτικο και σειρά. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε πρώτα, για να δοκιμάσουμε. Βουτάμε κανονικά, Ναι. Τι πατατάκια είναι. Πατατάκα. Αλήθεια. Αλήθεια όμως, αλήθεια. Αυτό είναι ένα pairing που θες να έχεις με το κρασί σου. Και δοκιμάζοντας και το αντίστοιχο κρασί. Ωραίο. Ωραίο. Με ροζέ συνδυάζεται άψογα. Το τρως μόνο σου εννοείται όλο, χωρίς να έχεις και τίποτα, αλλά δεν κατάλαβα ακριβώς τη γεύση του. Για να ξαναδεί. Για να ξαναδεί, ναι. Να το ξαναθυμηθώ κι εγώ περίπου. Cheers.